Επιτάπητο στέθηκαν τα κοινά προβλήματα που απασχολούν τις ΔΕΙΑ της χώρας κατά την ενημερίδα που διοργάνωσε η ΔΕΙΑ στην έδρα της Δημοτικής Επιχείρησης Ίδρυψη και Αποχέτευση του Δήμου Σερών. Τι λέει το θέμα για τις γενικούς κανόνες κοστολόγησης και τιμολόγησης? Στο άρθρο 2, η Εθνική Επιτροπή Υδάτων λαμβάνει μια απόφαση που εφαρμόζεται οπωσδήποτε στις υπηρεσίες της δικιάς μας, στις υπηρεσίες ύδατος, που είμαστε εμείς, στην άρδευση, που είναι το μεγάλο κομμάτι και ο μεγάλος καταναλωτής ουσιαστικά στο γλυκό νερό, για αναψυχή καθώς και για βιομηχανική χρήση. Όπως επίσης και υπηρεσίες αποχέτευσης και επεξεργασίας λιμάτων. Επίσης, για τα δημόσια, δημοτικά, ιδιωτικά οργανωμένα συλλογικά δίκτυα και εκεί εφαρμόζεται, καθώς και εκτός οργανωμένων συλλογικών δικτύων που είναι υδρογεωτρήσεις. Δεν εφαρμόζεται η απόφαση στην ενεργειακή χρήση του νερού και σε απολύψεις ύδατος από πηγάδια ή φρεάτια, εκτός φυσικά από τις απολύψεις των γεωτρήσεων. Είναι αλήθεια, για δεύτερη φορά φέτος έχουμε τις ΔΕΙΑ της Βορείου Ελλάδος στην πόλη μας και στις εγκαταστάσεις της ΔΕΙΑς. Είναι μια τακτική που ακολουθεί η Ένωση των Δημοτικών Επιχειρήσεων και μας τιμούν με την παρουσία τους γύρω στα 70 άτομα. Και υπηρεσιακοί παράγοντες και πολιτικά πρόσωπα, οι πρόεδροι, οι αντιπρόεδροι. Περιμέναμε και τον πρόεδρο των ΕΔΕΙΑ, αλλά δυστυχώς χθες μας ειδοποίησε ότι είναι ασθενής, τώρα με τις ιώσεις από τη μια στιγμή στην άλλη, οπότε απουσιάζει ο κύριος Μαρινάκης που είναι ο πρόεδρος της ΕΔΕΙΑ. Τι θα συζητήσετε? Το προβλήματα ποια είναι? Το βασικότερο είναι η κοινή υπουργική απόφαση που έχει σχέση με την ενιαία κοστολόγηση και τιμολόγηση των ΔΕΙΑ. Εδώ είχε εκφράσει την αντίθεση της η ΕΔΕΙΑ και το τόνισα και μέσα εγώ, ότι προσπαθούν την ανάκτηση του περιβαλλοντολογικού κόστους να το διαμορφώσουν ως τέλος. Να το εισπράττουν η ΔΕΙΑ και να το αποδίδουν στο κράτος του Πράσινου Ταμείου, στο γνωστό Πράσινο Ταμείο. Στη συνάντηση αυτή των ΔΕΙΑ Μακεδονίας και Θράκης έγινε αναφορά για την αποτελεσματική διαχείριση των δικτύων ύδρευσης, για τη μείωση του κόστους ενέργειας της ΔΕΙΑ, την τιμολόγηση και κοστολόγηση των υπηρεσιών ύδατος με βάση το νέο θεσμικό πλαίσιο, το νέο νόμο για τις δημόσιες συμβάσεις έργων, προμηθειών, μελετών και υπηρεσιών. Πρόκειται να συζητηθούν δύο πολύ σημαντικά θέματα και το πιο βασικό από όλα είναι η προετοιμασία για την ΚΙΑ για την ενιαία τιμολόγηση του νερού. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι εργασίες της ημερίδος. Περιμένουμε να ενημερώσουμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΔΕΙΑ δια των ανθρώπων που εργάζονται στην ΕΔΕΙΑ για την πορεία των συζητήσεων με την Γενική Γραμματεία Υδάτων και με το Υπουργείο Εσωτερικών για τα θέματα που άπτονται των αρμοδιοτήτων των ΔΕΙΑ. Όπως έχουμε πει, είναι μια πολύ σημαντική συγκυρία σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες που περνάμε και σαν χώρα και να ενισχύσουμε το θεσμικό ρόλο των ΔΕΙΑ για να μπορέσουμε να δώσουμε στους πολίτες αυτά που πραγματικά αξίζουν. Αξίζει να σημειωθεί ότι είναι η δεύτερη φορά μέσα σε ένα χρόνο που πραγματοποιείται συνεδρίαση των ΔΕΙΑ της Βορείου Ελλάδος στις Σέρες. Κάθε φορά που η πολιτεία βγάζει ένα νόμο, το έχω πει και μέσα στη συνάντηση που είχαμε, ότι αυτοί που πρέπει να ασκήσουν τη διοίκηση πρέπει να γίνονται μάντες, πώς θα μπορέσουν να τον εφαρμόσουν. Γιατί δυστυχώς οι νόμοι που ψηφίζονται έχουν πάρα πολλές ελλείψεις, πρέπει να ακολουθούνται από κάποια προεδρικά διατάγματα, από εγκυκλίως, δεδομένα που είναι απαραίτητα για την λειτουργία τους. Αυτές οι συναντήσεις κρίνονται απαραίτητες και αναγκαίες προκειμένου να λυθούν τεχνικά ζητήματα που αφορούν όμως πραγματικά την εφαρμογή της καινούργιας νομοθεσίας, τόσο για τις προμήθειες όσο για τις μελέτες, όπως προείπα. Αλλά καλό θα ήταν να συμμετείχαν και φορείς της πολιτείας, όπως είναι οι επίτροποι, τα στελέχη αποκεντρωμένες που κάνουν έλεγχο νομιμότητας όλων αυτών των αποφάσεων, να ακούγαμε και τη δική τους την άποψη, που θα είναι αυτοί οι οποίοι και ελέγχουν, αλλά και έχουν και αυτοί το δικό τους μερίδιο στην ουρά αυτή που λέγεται ολόκληρη διαχείριση της ίδρυψης αποχέτευσης των ΔΕΙΑ αλλά και των Δήμων γενικότερα.